Γεια σας! Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε γλυκάκια τα οποία θα κάνετε δώρο σε φίλους σας και θα τους καταπλήξετε, γιατί θα είναι δικά σας, θα είναι νόστιμα και πάνω απ' όλα εύκολα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε έναν κρόκο και ένα αυγό. Θα τα χτυπήσουμε λίγο. ...200 γραμμάρια ζάχαρη, ...400 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη, να είναι σε θερμοκρασία δωματίου, χτυπάμε. Και θα ρίξουμε και 600 γραμμάρια αλεύρι. Πάμε να ενσωματώσουμε. Η συνταγή είναι πολύ εύκολη, όπως είδατε. Τέσσερα μόνο υλικά. Θα μας δώσει αρκετή ποσότητα μπισκότων για να την κάνουμε δώρο στους δικούς μας ανθρώπους. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, εφόσον η ζύμη μας είναι έτοιμη, θα κόψουμε ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι . Θα το βάλουμε σε μεμβράνη και θα το βάλουμε στο ψυγείο να κρυώσει. Τώρα, εάν θέλουμε να κάνουμε δίχρωμα μπισκότα, έχουμε κρατήσει ένα κομμάτι από τη ζύμη, θα βάλουμε 20 γραμμάρια κακάο, θα ενσωματώσουμε με τη ζύμη μας για να κάνουμε και μερικά μπισκοτάκια άλλο χρώμα. Λοιπόν, έτοιμη και αυτή. Μπαίνει σε μεμβράνη, ψυγείο και αυτή. Τα αφήνουμε γύρω στα 20 λεπτά να κρυώσουν, να παγώσει λίγο η ζύμη για να μπορεί να δουλευτεί και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας έχει ήδη κρυώσει. Εγώ έχω βάλει 2 λαμάκια τα οποία τα έχω για μπούσουλα. Απλά επειδή θέλω να είναι όλα το ίδιο, δεν υπάρχει λόγος, μπορείτε να το κάνετε και με το μάτι εσείς. Έχω ανάψει το φούρνο μου στους 170 βαθμούς αντιστάσεις και το μόνο τώρα που έχω να κάνω είναι να το ανοίξω με ένα μπλάστη για να μπορέσω να κόψω σχέδια. Εννοείται ότι όλο το υπόλοιπο το ζυμάρι που θα περισσέψει το ξανανοίγετε πάλι κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι.
Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να κάνουμε σχέδια. Έχω διάφορα κουπάτ. Κάποια ξεκολλάνε, κάποια όχι, δεν μας πειράζει. Βλέπετε, το βάζουμε σε λαδόκολλα, σε ταψί με λαδόκολλα. Εάν είναι παγωμένη η ζύμη δουλεύεται πάρα πολύ εύκολα. Πάμε να ανοίξουμε ένα άλλο. Ένα άλλο. Βέβαια. Κατά αυτόν τον τρόπο θα τα ανοίξουμε όλα, θα φτιάξουμε διάφορα σχέδια και θα ψήσουμε γύρω στα 10 με 12 λεπτά αντιστάσεις στους 170 βαθμούς. Τα σκοτάκια μας είναι έτοιμα. Κάντε το καλύτερο δώρο στους αγαπημένους σας, στους φίλους σας, μπισκοτάκια τα οποία θα τα έχετε φτιάξει εσείς με τα χέρια σας, είναι πεντανόστιμα, είναι εύκολα να τα φτιάξετε όλοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!